Το CHC Αθηνά Παλάς είναι ένα ξενοδοχείο 355 δωματιών, το οποίο βρίσκεται στη λιγαριά Ηρακλείου Κρήτης, σε απόσταση 10 χιλιόμετρα από το κέντρο του Ηρακλείου και 20 χιλιόμετρα από το αεροδρόμιο του Ηρακλείου. Είναι υπό την αιγίδα της εταιρείας Χνάρης Hotel Consulting, της CHC, και τα CHC Hotels. Έχει 355 δωμάτια, εκ των οποίων 6 είναι VIP suites και πολλά οικογενειακά. Έχει 5 πισίνες, εκ των οποίων οι δύο είναι quiet pool, ήσυχες πισίνες. Η μία είναι η active pool που γίνονται αθλοπαιδείες και γίνεται και το animation πρόγραμμα το βράδυ. Διαθέτει επίσης ένα κεντρικό εστιατόριο, ένα για το μεσημέρι και έχουμε και το à la carte εστιατόριο, το οποίο είναι μία φορά κατά τη διαμονή των πελατών. Επίσης έχει ένα πάρα πολύ ωραίο σπα, το οποίο έχει μια μεγάλη γκάμα από θεραπείες. Είναι και αυτό από την αιγίδα μιας μεγάλης εταιρείας, Geo Spa, και είναι πλήρως οργανωμένο.